Okay. Για Beowulf, ποιον έβαλε? Όχι, για Ahmed. Α, θα πει πρώτα τον Ahmed. Οκ, cool. Για Ahmed έβαλε και το αιτιολογεί και θα διαβάσω την αιτιολογία του ανθρώπου. Μ' αρέσει. Eliza Wood. Τον είδαμε σε Green Street Hooligans στον ίδιο ρόλο. Από φλόρο στο να βρίσκει τη μαγιά του και να γίνει ένα από τα λάνια. Είναι ένας περίεργος ρόλος. Πάρα πολύ ταιριαστό εσωτερικά, ρε φίλε, αλλά he's not Arab looking whatsoever. Εντάξει, μωρέ. Είναι ο πιο γαλανομάτης που γαλανομάτιασε ποτέ, Το μαλάκα. προφίλ του έχει πολύ γωνίες όμως και μύτη περίεργη. I guess. Εντάξει, κοίταξε, άμα τον βάψουμε λίγο και του κάνουμε λίγο blackface. Εντάξει, το Hollywood ξενερώνει με τις μαλακίες, εμένα που δεν με νοιάζει καθόλου. Πραγματικά, παιδιά, βάλτε blackface στον Elijah Wood και βάλτε τον να παίξει στο 14ο. Κανένα πρόβλημα, παιδιά. Και τι σκεφτόντουσαν. Εξαιρετικά, that guy. Ξέρεις τι, έκανες το λάθος, Βαγγέλη. Να θες να διαλέξεις για Μεσανατολίτη ρόλο, να πάρεις Μεσανατολίτη ηθοποιό. Α, λάθος μου. Ενώ έχουμε τόσο καλά make-up που μπορούν να κάνουν ένα λευκό ηθοποιό λίγο πιο μελαμψό. Okay. Πού το πας εδώ τώρα. Πήγα σε άλλη εποχή του Hollywood όπου μπορούσες λιγάκι, ρε παιδί μου, να μαυρίσεις κάποιους πιο λευκούς ηθοποιούς και έβαλα, για να το καταφέρω, τον Jason Mantζούκας. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Τον Christopher Lee. Α, εντάξει, οκ. Σοφός, μετρημένος, αλλά ταυτόχρονα και ανταγωνιστής. Και σε ενόρθωσε το δικό μου overkill. Το φόρσαρες, το πάταγες κιόλας. Έβαλα Christopher Lee με blackface. Οκ, come at me, internet. Δεν φοβάμαι. Για Eva Green,